Τους άλλους έχουν. Κάτω πρέπει να πας εσύ. Πού εδώ. Όχι, Α, στην κάτω. άλλη. Στην άλλη, ναι. Δεν νομίζω να μπορώ. Φύγε! Μας πιάσανε! Ας μου πιάσατε την dealer. Όχι, γιατί όχι. Μάκινα. Έφυγαν από εδώ πάνω φαντάζομαι. Αυτό τώρα πώς θα περάσει. Τι! Χα. Κάτω ρε! Ξάπλα! Α! Βοήθεια! Με προβολούν!